Επιτρέψτε μου να συστηθούμε. Είμαι ο Δημήτρης Γιασιράνης. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στον Αυλώνα, που ζω σήμερα με τη σύζυγο και τους δύο μας γιους. Είμαι δημιουργός καινοτόμων εκπαιδευτικών εφαρμογών, όπως το testcock.gr, το Super Excellent και το Notebars, με το οποίο συμμετέχω στον δεύτερο κύκλο του Dragon's Den. Μπορώ να φανώ χρήσιμο στον τομέα της εκπαίδευσης και της τεχνολογίας. Είμαι επίσης ηθοποιός. Έχω εργαστεί στο Παιδικό Θέατρο Αποθήκη για 10 χρόνια και έχω βοηθήσει σημαντικά στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας σε πάρα πολλές εκδηλώσεις και θεατρικές παραστάσεις. Θέλω να βοηθήσω τα παιδιά, τους νέους, αλλά και όλους όσους θέλουν να έχουν το χώρο και την υποστήριξη να εκφράσουν τον καλλιτεχνικό τους κόσμο. Αυτό που είναι εγκλωβισμένο στην ψυχή και στο μυαλό τους. Επιπλέον, είμαι μέλος της Mensa με ιδιαίτερο ταλέντο στην επίλυση προβλημάτων λογικής. Αυτό με κάνει ιδανικό για να εφαρμόσω πρακτικές λύσεις στα προβλήματα της κοινότητάς μας. Μου δίνει την ικανότητα να βλέπω λύσεις εκεί που οι άλλοι βλέπουν μόνο το πρόβλημα. Η αγάπη για τα παιδιά μου, αλλά και τον αθλητισμό, με όθησε να δημιουργήσω με μία ομάδα ανθρώπων με το ίδιο πάθος και όραμα την Ακαδημία Πάλης Αυλώνα ο Πλάτωνας, στην οποία είμαι πρόεδρος εδώ και 8 χρόνια. Οι αθλητές μας έχουν διακριθεί σε εθνικό και βαλκανικό επίπεδο. Θέλω να στηρίξω με όλες μου τις δυνάμεις και μπορώ να βοηθήσω τους νέους και τα παιδιά του τόπου μας να γίνουν η καλύτερη εκδοχή του εαυτού τους. Και αυτό μπορεί να γίνει μέσα από την εκπαίδευση, την τέχνη και τον αθλητισμό. Γιατί η περιουσία μας, η κληρονομιά μας και το μέλλον μας είναι τα παιδιά μας. Ξεκίνησα με την παράταξη, μαζί για τον τόπο μας, με αρχηγό τον Κωνσταντίνο Λίτσα. Αποδέχτηκα την πρόσκληση και έμεινα σταθερός απέναντι στην υπόσχεσή μου για έναν κοινό αγώνα. Βρήκαμε κοινή αφετηρία, όραμα και προοπτική με την ομάδα του Δημήτρη Κιούση, με την παράταξη προοπτική για τον τόπο μας. Τι με κάνει διαφορετικό ως υποψήφιο? Δεν είναι η εξυπνάδα, η ατομική ικανότητα του καθενός, αλλά η δέσμευση προς τη συλλογική δράση, τον έλεγχο και τη διαφάνεια. Χρειαζόμαστε αποτελεσματικό έλεγχο και συμμετοχή των πολιτών για να εφαρμόσουμε λύσεις στα προβλήματα των πολιτών και της κοινότητάς μας. Υποστηρίζω με πάθος την πρόταση της παράταξης για τη δημιουργία ψηφιακής πλατφόρμας, που θα ενισχύει τον άμεσο διάλογο και τη συμμετοχή των πολιτών, επιτρέποντας τους πολίτες να παρακολουθούν, να συμμετέχουν και να αξιολογούν τις πολιτικές αποφάσεις σε πραγματικό χρόνο. Μπορώ να βοηθήσω και αυτή είναι η δέσμευσή μου. Αν επιθυμείτε μια διαφορετική, ανοιχτή και διαφανή πολιτική που βασίζεται στη συλλογική ευθεία και την τεχνολογική καινοτομία, σας προσκαλώ να με ψηφίσετε. Μαζί, ως μέρος της παράταξης προοπτική για τον ΟΡΟΠΟ, μπορούμε να φέρουμε την πραγματική αλλαγή που όλοι θέλουμε και χρειαζόμαστε. Εμείς, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, είμαστε οι εγγυητές για την υλοποίηση των προτάσεων που καταθέτουμε μέσα από το πρόγραμμα του συνδυασμού μας με αρχηγό τον Δημήτρη Κιούση. Σκοπός μας είναι να ταυτιστούμε με τα δικά σου προβλήματα, να τα μεταφέρουμε, να τα λύσουμε, να υλοποιήσουμε τα δικά σου οράματα για έναν καλύτερο Δήμο με προοπτική. Γιατί τον τελευταίο λόγο πρέπει να τον έχεις εσύ και πριν και μετά τις εκλογές. Θέλω να θυμάσαι αυτήν την υπόσχεση. Γιασιράνης Δημήτριος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος, με την παράταξη προοπτική για τον ΟΡΟΠΟ, με υποψήφιο δήμαρχο τον Δημήτρη Κιούση.